Από στιγμή σε στιγμή θα βγει ο Πατριάρχης μας, στέλνοντας το μήνυμα του Αγίου Φωτός σε όλη την οικουμένη. Ο λαός αναμένει, εμείς αναμένουμε, οι τηλεθεατές στα σπιτικά τους αναμένουν και όλη η Ελλάδα αναμένει τη μεταφορά του Παναγίου Φωτός από τα Ιεροσόλυμα στους τόπους μας, στις πόλεις μας και στα χωριά μας. Να το, βγήκε, δεύτε λάβετε φως, βγήκε το Άγιο Φως. Βγήκαν οι δύο δάδες πρώτες, οι πρώτες που βγήκαν από τις δύο οπές που είπαμε, που την πήρε μια ελληνοορθόδοξη οικογένεια και βγαίνει και ο Πατριάρχης μας. Χριστός Ανέστη από τώρα μπορούμε να πούμε. Συγκλονιστικές οι στιγμές. Δέστε. Ευχαριστούμε για μία ακόμα φορά το 4Ε. Βγαίνει ο Πατριάρχης μας, κρατώντας στα χέρια του τα 33 κεριά, σταυρώνει τον λαό, σταυρώνει όλο τον κόσμο, σταυρώνει όλους τους Ορθοδόξους, όλους τους Έλληνας. Οι καμπάνες ηχούν όλων των Ιερουσαλήμων, όχι μόνο του Ναού της Αναστάσεως. Ο Πατριάρχης πορεύεται γρήγορα, σύντομα, θα πορευτεί για να μπει μέσα στο Ναό της Αναστάσεως και εκεί θα ανεβεί πάνω στην Αγία Τράπεζα και θα ευλογήσει με το Άγιο Φως όλο τον λαό. Φυσικά δεν πατάει στην Αγία Τράπεζα, του έχουν βάλει μια μικρή εξέδρα, μια μικρή σκάλα η οποία εφάπτεται της Αγίας Τραπέζης. Από εκεί λοιπόν ο Πατριάρχης θα ευλογήσει όλον τον λαό. Τώρα πορεύεται ακριβώς για το Ναό της Αναστάσεως, διακρίνουμε το τέμπλο του ναού ακριβώς απέναντι. Δέστε ότι πριν να πάει ο Πατριάρχης έχουν ανάψει λαμπάδες, διότι το Πανάγιο Φως δεν ανάβει μόνο του Πατριάρχου τη λαμπάδα, ανάβει και πολλές άλλες λαμπάδες. Όπως είπε και ο Σεβασμιότητος Καπιτολιάδος, σε κλάσματα δευτερολέπτου φωτίστηκε όλος ο ναός. Δόξα Σοι ο Θεός, αυτή είναι η πίστη μας. Όλα τα Ιεροσόλυμα γίνονται ένα φως σήμερα. Ένα φως αισθητό που μας οδηγεί στο άλλο φως, το άκτιστο φως. Το φως που χαρίζει το Άγιο Πνεύμα. Το φως που έρχεται μέσα στην καρδιά του πιστού από τα μυστήρια της Αγίας Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, της μόνης της Εκκλησίας. Όλοι οι Ορθόδοξοι σήμερα πρέπει να είμαστε χαρούμενοι. Όλοι οι Έλληνες πρέπει σήμερα να καμαρώνουμε. Αλλά αυτή τη χαρά, και δέστε το χέρι δεξιά που αγγίζει το Άγιο Φως. Δέστε, δεξιά στην οθόνη σας κάτω. Κατά την πίστη και το αποτέλεσμα του θαύματος.